Κυρίες και κύριοι, φίλες και φίλοι, καλησπέρα. Απόψε είναι Παρασκευή, 15 Μαρτίου του 2024. Τη Δευτέρα έχουμε καθαρά Δευτέρα. Τι σημαίνει αυτό? Ότι οι περισσότεροι δραπετεύουν από το κλεινό Νάστη ή από τη Θεσσαλονίκη ή από όποια πόλη για να πάνε στα χωριά τους, να πάνε σε καμιά εξοχή. Εμείς δυστυχώς δεν μπορούμε. Έχουμε την ατυχία τα χωριά μας να βρίσκονται 600 τόσα χιλιόμετρα. Οπότε αυτό δεν μπορούμε να το κάνουμε έτσι και θα καθίσουμε στο κλεινόν Άστη. Εύχομαι σε όλους να περάσετε καλά για να μπούμε στην Σαρακοστή, να βιώσουμε αυτήν την περίοδο μέχρι το Πάσχα και τα Άγια Πάθη. Λοιπόν, έχουμε τα σχόλια των φίλων για την διακήρυξη. Δεν έχει ακόμα, τώρα τελειώνει η πλατφόρμα, πιστεύω ότι από την Τρίτη που θα επιστρέψουμε θα είναι έτοιμη η πλατφόρμα, τότε εκεί μπορείτε να διαβάζετε με την ησυχία σας την διακήρυξη, να στέλνετε τις παρατηρήσεις καταρχάς ή όσοι θέλετε να συνυπογράψετε, να δίνετε τα στοιχεία και να υπογράφετε. Προς στιγμή βλέπω ότι αρκετά είναι τα σχόλια, αλλά δεν είναι της δυναμικής των σχολείων που δεχόμουν και έλεγαν κάνε κάτι, ορίστε κάναμε κάτι. Πού είναι? Δεν είναι έτσι. Λοιπόν, ο Ξενοφών Καρίκης, φίλος, μορφωμένος, μαθηματικό μυαλό από τη Βρετανία, κάνει ένα σχόλιο για την διακήρυξη, για τη λειτουργία του πολιτεύματος εκεί και για τη λειτουργία του πολιτεύματος στην Ελλάδα. Μετά έχω τα σχόλια, θα το δείτε για αυτό το θέμα. Γράφει ο Ξενοφών. Μπράβο Σάβα, ελπίζω να τύχει ευρείας υποστήριξης η διακήρυξη και να την υπογράψουμε όλοι εφόσον είναι ανοιχτή στον κόσμο. Όχι ανοιχτή, ορθά ανοιχτή είναι. Από τη συμμετοχή του κόσμου θα εξαρτηθεί τι μορφή θα πάρει αυτό που ξεκινήσαμε οι 15 στην αρχή. Αν γίνει ένα κίνημα, από αυτό θα εξαρτηθεί, για να μην κάνουμε άλματα στο κενό. Να πω ότι στην Αγγλία, και αισθάνομαι άσχημα που τη φέρνω ως παράδειγμα, γιατί δεν είναι καμία αξιοζήλευτη δημοκρατία το πολίτευμα που περιμέναμε, είναι το πρώτο βιβλίο του Σταύρου, στο οποίο ο Σταύρος αφού αναλύει, καταρχάς είπε ότι διάβασε τα συντάγματα 55 χωρών σε όλο τον κόσμο. Τα ανέλυσε, διάβασε και το δικό μας σύνταγμα, αναλύει το δικό μας σύνταγμα και βρίσκει τα λάθη και τις παθογένειες που έχουν επίπτωση στην λειτουργία του πολιτεύματος και στην κοινωνία και στη χώρα, και κάνει στο βιβλίο αυτό μία πρόταση ενός νέου συντάγματος και ενός νέου πολιτεύματος που θα είναι πολύ κοντά στην δημοκρατία που γνώρισε η Αθήνα αλλά και άλλες πόλεις. Είναι λάθος να πιστεύουμε ότι δημοκρατικό πολίτευμα είχε μόνο η Αθήνα. Έχει και η Ρόδος, κάποιες πόλεις στη Ρόδο. Και μάλιστα πολύ εξελιγμένο. Το πολίτευμα που έχουμε σήμερα στην Ελλάδα δεν είναι δημοκρατία, είναι κοινοβουλευτισμός, republic. Άλλωστε αυτό γράφει και στα διαβατήριά μας, αυτό έγραφε. Republic, εντάξει. Πάμε να δούμε. Να πω ότι στην Αγγλία, και αισθάνομαι άσχημα που τη φέρνω ως παράδειγμα, γιατί δεν είναι καμία αξιοζήλευτη δημοκρατία το πολίτευμα που περιμέναμε, όπως λέει ο τίτλος του βιβλίου του Σταύρου, αλλά εν πάση περιπτώσει υπάρχουν πολλά δημοκρατικά στοιχεία που γίνονται σεβαστά, έστω και προσχηματικά σε χώρες στο εξωτερικό. Επί παραδείγματι, οποιοσδήποτε πολίτης μπορεί να κάνει αίτηση για κάποιο ζήτημα και αν το αίτημά του, ένας πολίτης να το ξεκινήσει, συγκεντρώσει 100.000 υπογραφές, είναι υποχρεωμένη η πολιτεία να συζητηθεί αυτό το αίτημα στο κοινοβούλιο παρακαλώ και να ενημερωθούν οι 100.000 που υπέγραψαν. 100.000 υπογραφές αρκούν για κάτι τέτοιο σε μια χώρα σχεδόν 70 εκατομμυρίων κατοίκων. Στην Ελλάδα των 10 εκατομμυρίων το αντίστοιχο θα ήταν μόνο 15.000 υπογραφές, όμως ακούω ότι συγκεντρώθηκε 1,5 εκατομμύριο υπογραφές για τα Τέμπη και πόσα άλλα που έγιναν με πολυπληθέστατες πορείες και διαμαρτυρίες στο παρελθόν, ή το δημαγωγικό δημοψήφισμα που έγινε το όχι ναι, και πόσα άλλα
που αντιμετωπίζονται με σχετική αδιαφορία από αυτούς που κυβερνούν, από το κράτος, από την πολιτεία. Στην Αγγλία το δημοψήφισμα του Brexit, που έγινε και αυτό για καθαρά ψηφοθερικούς λόγους, το πολιτικό σύστημα που δεν το ήθελε εξ ολοκλήρου, αναγκαστικά σύρθηκε και τελικά ήπιε το πικρό ποτήρι μέχρι τέλους. Προτίμησαν δηλαδή ακόμα και να πληγεί η χώρα παρά να εξευτελιστεί, εξευτελίζοντας τους θεσμούς, όπως έγινε εδώ που εξευτελιστήκαμε, έτσι. Το όχι έγινε ναι. Δηλαδή οι Άγγλοι δεν το ήθελαν το δημοψήφισμα. Εκείνος ο Φαράζ, πώς το λένε, εκείνος τους παρέσυρε και δεν μπορούσαν να κάνουν αλλιώς, διότι αυτό προέβλεπαν οι θεσμοί. Και να φανταστεί κανείς ότι ούτε καν τύπης είναι δημοκρατία η Αγγλία. Επισήμως είναι συνταγματική μοναρχία. Το δε σύνταγμά της είναι άγραφο, εθιμικό. Τρέχα γύρευε δηλαδή. Είναι κάποιοι γκουρού αυλικοί, ως σαν αρχιερείς του Φαραώ, που μόνον αυτοί ξέρουν τι είναι συνταγματικό, γιατί είναι προφορικό, εθιμικό. Δεν δημιουργούνται και ζητήματα συνταγματικότητας έτσι, σαν την Ελλάδα. Όχι ότι έχουμε κάνει ένα σύνταγμα της προκοπής, τα έχει πει ο Σταύρος, αλλά εξόφθαλμα ούτε καν αυτό το δημιούργημα, το σύνταγμα που έχουμε δηλαδή, της ίδιας της εξονημένης πολιτικής της Ελλάδας, ούτε με τους δικούς τους όρους δεν μπορούν να συμμορφωθούν. Όπως για παράδειγμα τα πανεπιστήμια τα μη κρατικά παραβίασαν εξοφθάλμως το άρθρο 16 του συντάγματος. Δεν τους νοιάζει. Ούτε με τους δικούς τους όρους δεν μπορούν να συμμορφωθούν, με έστω για τα μάτια του κόσμου. Τέτοια και τόσο ευθερεσία επικρατεί στην Ελλάδα. Ο απόλυτος εξευθερισμός της χώρας, μιλάμε για τον απόλυτο εξευτελισμό της χώρας που γέννησε τη δημοκρατία, της οποίας ο πολίτης αντιμετωπίζεται βίαια από πρετοριανούς και ακαθοδηγούμενους εγκάθετους όταν διαμαρτύρεται δυναμικά ή διαφορετικά αγνοείται εντελώς εφόσον δεν απειλεί την εξουσία. Ένα σύστημα που δεν έχει στην πράξη διαφορά από οποιοδήποτε τυραννικό καθεστώς. Βίαιος εξουσιασμός, ανηθικότητα και διαφθορά, εξαγορά, ανομία, αυθαιρεσία, παραπληροφόρηση, προπαγάνδα και συγκεντρωτισμός όλων των εξουσιών. Κανένας έλεγχος, καμία ασφαλιστική δικλείδα. Ολοκληρωτισμός. Το ότι γίνονται εκλογές κάθε τόσο δεν λέει τίποτα. Εκλογές γίνονται και στη Βόρεια Κορέα. Εδώ απλώς έχουμε και ίντερνετ, γι' αυτό και μπορούμε και μιλάμε κιόλας, αλλά κατά τα άλλα η κοινωνία συνολικά είναι στο περιθώριο. Δεν μπορεί ποτέ να προκόψει έτσι ο τόπος. Ελπίζω η διακήρυξη να είναι η αρχή για κάτι καινούριο. Το κείμενο είναι εξαιρετικό και εφόσον έχω την ευκαιρία θα προσθέσω και το δικό μου όνομα, αν και δεν έχω ιδιαίτερες ελπίδες ότι θα συνέλθει η Ελλάδα. Δυστυχώς αυτό το σύστημα είναι τόσο άρρωστο που καταστρέφει οτιδήποτε υγιές και χρήσιμο υπάρχει στον τόπο και έτσι αναπαράγεται το ίδιο, σαν βακτήριο. Πάντως, μπράβο για την προσπάθεια που κάνει συνολικά, Σάβα, και εσύ και μια χούφτα άλλη. Ακούστε, υπήρχε κι άλλος δρόμος. Τώρα δεν θέλω να σας τον πω, του βολέματος. Είπαμε, εγώ να σας πω δεν τους ξέρω τους 15, εντάξει 2-3 ξέρω, τον Αϊφαντή ξέρω και τον εμπιστεύομαι και δεν θεωρώ ότι δεν κάνω λάθος. Ο άνθρωπος είναι ακέραιος, έχω ακούσει και από δεκάδες άλλους διπλωμάτες ότι είναι ακέραιος σε όλα τα χρόνια της παρουσίας του στο Υπουργείο Εξωτερικών, υπηρέτησε την πατρίδα ευόρκως και εντύμως, οπότε έχει γνώση και εμείς έχουμε κάποιες γνώσεις και εμείς δοκιμαστήκαμε, περάσαμε από κλιβάνους με υψηλές θερμοκρασίες και δεν λιώσαμε, είμαστε όρθιοι, οπότε εξαρτάται, επαναλαμβάνω, από το τι βούληση έχουν οι πολίτες για να σωθεί ό,τι μπορούμε να σώσουμε από αυτή τη χώρα. Θα δείτε μετά τι λέει ο Παντελής ο Σαββίδης. Τώρα, εδώ από τους πρώτους ήταν τα θύματα που κατήγγελαν την κυρία Σιμακοπούλου. Αλλά επειδή
μου στείλαν ορισμένα μηνύματα φίλοι από το εξωτερικό, θύματα της κυρίας Άννας Μισελ Ασημακοπούλου. Εμείς την πρώτη μέρα κάναμε εδώ εκπομπή και 2-3 εκπομπές αναφέραμε και διαβάσαμε κιόλας τι είπε και η ίδια, τι είπε και η κυρία Κεραμέως. Απαράδεκτα τα όσα είπε η κυρία Ασημακοπούλου, μιλάμε και για θράσους, απίστευτο. Χειρότερο από την ίδια την πράξη. Γιατί η ίδια η πράξη μπορεί να έγινε χωρίς να σταθμίσει τη βαρύτητα αυτής της πράξης. Όταν όμως είδε τις καταγγελίες, όφιλε να καταλάβει ότι έκανε ένα μεγάλο λάθος. Να πει συγγνώμη παιδιά, παίρνω το καπελάκι μου, κάποιο καπέλο θα βρει εκεί στις Βρυξέλλες. Και πάω τώρα, τελειώσαμε. 5 χρόνια κάθεσα στις Βρυξέλλες, που άλλα πόσα 10 χρόνια στο κοινοβούλιο, πάρω το καπελάκι μου, πάω να κάνω κάτι άλλο. Μια χαρά είναι η ζωή. Βγήκε και με απίστευτο θράσος. Αυτό είναι ενδεικτικό του χαρακτήρα της ιδείας, αλλά και του πολιτικού συστήματος, που έκανε την πάπια. Το ίδιο και η κυρία Κεραμέως, να μην σας πω ότι ήταν χειρότερη από αυτήν, λέει έδωσε εξηγήσεις. Τι μας λέτε κυρία μου, τι εξηγήσεις, το Υπουργείο σου τα έδωσε. Και τώρα βλέπω ότι παραιτήθηκε ο Γενικός Γραμματέας του Υπουργείου Εσωτερικών, και εγώ την πατάω σαν τον Biden και σαν τον Τραμπ, μπερδεύω τα τέτοια. Λοιπόν, σκεφτείτε τι θα γίνει μετά από 10 χρόνια που θα φτάσουν στην ηλικία του Biden, του Τραμπ δηλαδή. Το Υπουργείο Εσωτερικών λοιπόν, παραιτήθηκε ο Υπουργός Εσωτερικών και ο υπεύθυνος, ο γραμματέας αποδήμων της Νέας Δημοκρατίας. Καλά, τόσο σαπίλα. Ο γραμματέας αποδήμων. Δηλαδή, ποιος τον πρότεινε καταρχάς. Εγώ ξέρω ότι σε τέτοια πράγματα κάποιος σε προτείνει, κάποιος εγγυάται για σένα. Ποιος πρότεινε αυτό το φρούτο για να τον βάλουν εκεί, να δώσει, προσέξτε, ονόματα, διευθύνσεις, τηλέφωνα και ηλεκτρονικό ταχυδρομείο των Ελλήνων του εξωτερικού, που είναι ο θησαυρός μας, που γι' αυτόν παλεύουμε. Τα έδωσε σε μια πολιτικάντη. Ας σας πω κάτι, γιατί σημαίνει μόνο παρέτηση. Γιατί δεν γίνονται και νομικά τέτοια, δεν γίνονται πειθαρχικές και ποινικές διώξεις. Τι είναι αυτά, τι είναι αυτά. Και η κυρία Κεραμέως γιατί είναι στο απειρόβλητο, δεν κατάλαβα. Σε άλλο Υπουργείο είναι αυτή. Όταν γινόταν το έγκλημα αυτή που ήταν, πετούσε χαρταετό στην Κηφισιά. Αυτά έτυχε τώρα και βγήκε. Πόσα άλλα γίνονται που δείχνουν τη σαπίλα αυτού του συστήματος. Σάπιο από την κορφή ως τα νύχια. Σάπιο. Και να σας πω για την τελευταία δημοσκόπηση. Νέα Δημοκρατία 24,7, ΣΥΡΙΖΑ 12,2, ΠΑΣΟΚ 10,5, ΚΚΕ 6, Ελληνική Λύση 10,2, Νίκη 4,2, Νέα Αριστερά 3,9, Πλεύση Ελευθερίας 2,1, Σπαρτιάτης 1,5, άλλο 9,6, δεν έχω αποφασίσει 15,1. Τι γίνεται εδώ πέρα, πού είναι ο κόσμος, πού είναι ο κόσμος, να σας πω κάτι. Δεν ξέρω, στις δημοσκοπήσεις δεν δίνουν και κάποια ερώτηση που να δείχνει ο κόσμος και την απέχθειά του. Αυτό ίσως θα πρέπει να μπαίνει, αλλά εδώ βλέπω ότι καταβυθίζονται. Πολλά τους δίνεται. Αλήθεια πολλά τους δίνεται. Πιο κάτω. Το πρώτο κόμμα πρέπει να είναι κάτω από 20%. Μόνον έτσι θα μπορεί να συμμαζευτούν. Αν και όπως λέει και ο Ξενοφόντας η κατάσταση είναι τραγική. Σας ερωτώ τώρα. Έλληνας πρωθυπουργός. Έχουμε αναρτήσει στην ιστοσελίδα μας ένα άρθρο το οποίο έγραψε η κυρία Μαρία Καλογύρου, είναι καθηγήτρια πανεπιστημίου στην Γαλλία, διδάσκει και κάνει και με τίτλο, προσέξτε, ενδίδοντας την εμπορική λογική, το παράδειγμα της παρένθετης μητρότητας. Και είχε την καλοσύνη η κυρία Καλογύρου, η οποία κάνει διδακτορική διατριβή στο νομική σχολή του Πανεπιστημίου Παρί Ναντέρ, είναι μέλος του Κέντρου Έρευνας και Μελετών Ανθρωπίνων Δικαιωμάτων, κάνει διδακτορική διατριβή που αφορά το δίκαιο της παρένθετης μητρότητας στην Ελλάδα και τη Γαλλία
και εκπονείται υπό την επίβλεψη της καθηγήτριας Στεφανή Χενέτ Βοσέ. Έχει διδάξει συνταγματικό, διοικητικό και ενωσιακό δίκαιο στη νομική σχολή του Πανεπιστημίου Παρί Ναντέρ και τα άρθρα της έχουν δημοσιευτεί στην ελληνική και στη γαλλική γλώσσα. Έχει γράψει λοιπόν ένα άρθρο για την παρένθετη μητρότητα και αναφέρει μέσα την τραγικότητα αυτής της κατάστασης. Εγώ να σας πω, εγώ δεν είμαστε ούτε συνταγματολόγοι, ούτε βασικές αρχές του δικαίου διδαχθήκαμε στη Σχολή Ευελπίδων. Άνθρωπος ο οποίος συζητά είτε να χρησιμοποιήσει μια γυναίκα τα χρήματά του για να χρησιμοποιήσει μια γυναίκα που δεν έχει λεφτά, διότι αν είχε λεφτά δεν θα το έκανε, να της δώσει 50, 60, 100.000 ευρώ για να χρησιμοποιήσει την μήτρα και την κοιλιά της να κυοφορήσει ένα παιδί και μετά να της το αρπάξει και να το αποκόψει από την φυσική του μητέρα, εγώ πιστεύω ότι εκφεύγει από το να είναι άνθρωπος. Είναι κάτι άλλο. Πραγματικά. Δεν έχει ίχνος αισθήματος ανθρωπίνου πάνω του. Είναι κάτι άλλο. Και αυτός που νομοθετεί μπαίνει στην ίδια τάξη. Δεν είναι άνθρωπος, είναι κάτι άλλο. Δεν είναι δυνατόν το ζήτημα της μητρότητας να μην το σέβεται ένας κανονικός άνθρωπος. Πρέπει να είναι διαταραγμένη προσωπικότητα ή κάτι άλλο. Έρχεται λοιπόν ο κύριος Μητσοτάκης που ψήφισε ένα τέτοιο νόμο μαζί με τον κύριο Καπουτσίδη, δεν ξέρω ποιον ήταν, και μιλάει για την τυραννία της πλειοψηφίας. Άκουσον. Η πλειοψηφία που τον εξέλεξε είναι τυραννία όμως όταν αφορά ανθρώπινα δικαιώματα. Δεν κατάλαβα γιατί. Τα ανθρώπινα δικαιώματα κατοχυρώνονται. Ποια τυραννία της πλειοψηφίας, πάνω σε τι? Αυτά είναι καινοφανή πράγματα, δείχνουν τη βαθύτατη σύψη αυτής της χώρας, η οποία όμως βαθύτατη σύψη έχει το θράσος να θέλει να επεκταθεί και στην υπόλοιπη κοινωνία. Αυτό. Γι' αυτό στις ευρωεκλογές εκεί θα είναι το δείγμα. Κάτω του 20%. Μήπως και, γιατί αυτή ξέρετε, δεν είναι καμία άλλη τιμωρία. Η τιμωρία, επειδή το να εμπλακείς και με την πολιτική, πρέπει να έχεις και λίγο φιλαυτία και τρέλα, έτσι. Αλλιώς δεν είναι εύκολο πράγμα. Κάθε μέρα λίγο να σε παίρνει τηλέφωνο ένας, δώσ' μου, κάνε μου αυτό, κάνε μου εκεί. Δεν είναι εύκολο πράγμα. Πρέπει να έχεις και φιλαυτία και τρέλα. Αυτή λοιπόν η μεγαλύτερη τιμωρία είναι να τους αφαιρέσεις αυτό. Να τους κάνεις άσημους, να κυκλοφορούν, να μην τους ξέρει κανένας. Αυτοί τρελαίνονται. Αυτή είναι η τιμωρία τους. Να χάσουν αυτό για το οποίο είναι ικανοί να προδώσουν τη μάνα τους, τον πατέρα τους και την ίδια την πατρίδα. Θα πάμε τώρα στο δεύτερο θέμα μας. Ακούστε, συζητώντας την πορεία του τόπου με φίλους και την ανάγκη που υπάρχει να αλλάξει κάτι στο σύστημα, γιατί να μην αναπαράγονται τα ίδια και τα ίδια προβλήματα, αυτό στο οποίο όλοι δεν έχουμε απάντηση είναι και στο μεταβατικό στάδιο πώς θα γίνει. Δεν υπάρχει απάντηση. Και αυτό το οποίο τελικώς πείθει τον κόσμο να ψηφίσει ένα κόμμα είναι η πολιτική σταθερότητα. Σου λέει από το 2008 είναι ένα μαστίγιο και μας μαστιγώνει όλους. Δεν υπάρχει κανένας τώρα, το 3-5% αν κέρδισε, οι υπόλοιποι μαστιγωνόμαστε. Τώρα 4-5 χρόνια έχω μια πολιτική σταθερότητα, σου λέει. Και βελτιώθηκαν τα οικονομικά κάπως στην αγορά, υπάρχει το χρηματιστήριο, μια κανονικότητα τέλος πάντων, με όλα αυτά τα προβλήματα που λέμε. Και κουνάνε πλέον το σημαίακι της αστάθειας. Τι γίνεται τώρα, πάμε ξανά στην αστάθεια? Δεν γίνεται κάτι, όλα αυτά δεν υπάρχουν στην Κύπρο. Στην Κύπρο δεν υπάρχει τέτοιο πράγμα. Γίνονται εκλογές και δεν υπάρχει περίπτωση αστάθειας μέχρι τις άλλες εκλογές. Γιατί? Διότι έτσι είναι φτιαγμένο το σύστημα. Εδώ
Το σύστημα έχει πύληνα πόδια. Ανά πάση στιγμή είναι ετοιμόρροπο να πέσει και να είναι ο μπαμπούλας της αστάθειας, ο οποίος μας οδηγεί και σε... Εδώ λοιπόν ένας φίλος, ο Απόστολος Αποστολόπουλος, συνυπογράψα στη διακήρυξη, έχει γράψει ένα άρθρο, εγώ θα ήθελα να το διαβάσουμε, να δούμε τι μας λέει, μας προειδοποιεί. Ο οποίος ήταν υπέρ της πολιτικής σταθερότητας. Για να δούμε τι μας λέει. Η σταθερότητα φεύγει, η αστάθεια έρχεται. Ο κόσμος ψήφισε 2 φορές Μητσοτάκη για να αποφύγει τρικυμίες στην πολιτική ζωή. Αλλά όλα τα πράγματα έχουν ένα τέλος. Είναι η ώρα που η σταθερότητα φεύγει και η αστάθεια έρχεται, και όχι μόνο στη χώρα μας. Έχουν συσσωρευτεί σχεδόν όλα τα στοιχεία που οδηγούν σε ισχυρό πλήγμα της σημερινής νηνεμίας. Στην Ελλάδα το πιο φανερό είναι η ακρίβεια. Το υπνοτικό μπαίνει στα ελληνοτουρκικά. Μας αποκοιμίζουν εκεί, προσέξτε. Μία δημόσια εκδήλωση της ανησυχίας των ελίτ είναι η στρογγυλή τράπεζα που οργάνωσε η εφημερίδα Καθημερινή, όπου ποικίλοι εγκέφαλοι, εγώ λέω ή ανεγκέφαλοι, ψηλάφισαν το σώμα της χώρας, από τι πάσχει, πόσο ακόμα αντέχει, τι χρειάζεται, ώστε όπως λένε να αλλάξουν όλα για να μείνουν τα ίδια. Διαβάζουμε ότι έχουν ήδη φύγει από τα νησιά μας πολύτιμα όπλα για την άμυνά μας, για να σώσουμε την Ουκρανία από τους κακούς Ρώσους. Ταυτόχρονα διαβάζουμε ότι ούτε η Γαλλία έχει απόθεμα όπλων αρκετό για να πολεμήσει έστω μερικές μέρες, αν χρειαστεί, την ώρα που ο Μακρόν μιλάει για πόλεμο εναντίον της Ρωσίας. Ο Αποστολόπουλος είναι γαλλομαθής, διαβάζει τα γαλλικά και ξέρει τι λέει. Εμείς για πόσες μέρες έχουμε οπλισμό αν η Τουρκία μας απειλήσει έμπρακτα? Αυτό να κληθούν να το απαντήσει ο Πρωθυπουργός, και Υπουργός Άμυνας και Υπουργός Εξωτερικών, αυτοί όλοι που εγκρίνουν την αποστολή πολύτιμων πυρομαχικών και οπλικών συστημάτων, κυρίως πυρομαχικών, στην Ουκρανία. Ετοιμάζουν να στείλουν και τους S-300. Διάβασα ένα άρθρο στο Business Insider, αμερικανικό, βαρβάτο, έτσι, που ο Πολ Ιντών λέει ότι η Ελλάδα έχει πει στους Αμερικανούς, δώστε μας Patriot, που είναι καλύτερο να δώσουμε τους S-300 να πάνε στην Ουκρανία. Άμα είναι το Patriot καλύτερο, γιατί δεν το δίνουν στους Ουκρανούς, στους ταλέπορους που τρώνε τις μπόμπες κάθε μέρα και θέλουν να πάρουν από εμάς το S-400? Ας δώσουν απευθείας το Patriot εκεί. Γιατί? Τα έχουμε πει. Ούτε με τους Ρώσους, ούτε με κανέναν δεν είμαστε, με την πατρίδα μας είμαστε. Μήπως όμως οι S-300 δίνουν μία αυτονομία στην Ελλάδα σε περίπτωση που? Μήπως έχουν και βελληνικές οι πύραυλοι και το ραντάρ που ενώνουν την Ελλάδα με την Κύπρο, και μήπως αυτό κάποιους ενοχλεί στο Λονδίνο και στην Ουάσιγκτον και λένε πάρτε από εκεί, τουλάχιστον να δώσουμε τους Patriot, τα κλειδιά τα έχουμε εμείς. Όχι λοιπόν. Εάν όντως αυτοί που κυβερνούν τη χώρα φροντίζουν, νοιάζονται για την ασφάλεια της χώρας, τα αντιαεροπορικά συστήματα που δεν είναι αμερικανικής κατασκευής πρέπει να μείνουν στη χώρα. Είτε είναι γαλλικής, ιταλικής ή ρωσικής. Πρέπει να μείνουν στη χώρα. Και τρόποι για να επισκευαστούν ή να εξυγχρονιστούν υπάρχουν. Μην ταΐζετε σαν στον κόσμο. Ο Μακρόν λοιπόν δεν θα κάνει πόλεμο όταν δεν έχει... Εμείς για πόσες μέρες έχουμε οπλισμό αν η Τουρκία μας απειλήσει έμπρακτα? Κανένας δεν μπορεί να απαντήσει. Κανείς ούτε θέτει, ούτε φυσικά απαντά σε τέτοια ερωτήματα. Δεν τα θέτει γιατί είναι συνεννοημένοι. Κυβέρνηση και αντιπολίτευση. Ο λόγος? Κυβέρνηση και αντιπολίτευση συμπλέουν σε ένα κλίμα εφησυχασμού ότι όλα πλέον ρυθμίζονται ειρηνικά. Με αυτό το πλευρό να κοιμάστε. Ωστόσο, αν κάποιος ανησύγησε μήπως ο Πρωθυπουργός κινδύνευσε στην Ουκρανία, Έλληνας κάτοικος αυτόπτης μάρτυρας που μένει στην Οδυσσό λέει ότι η ρωσική οβίδα έπεσε τουλάχιστον 2 χιλιόμετρα μακριά τους. Τελικά πρέπει να εθελοτυφλεί όποιος δεν βλέπει ότι η βάρκα γέρνει. Την πρώτη τετραετία δεν υπήρχαν φήμες ότι ο Πρωθυπουργός πάει Ευρώπη. Τώρα, και όχι μόνο στην Ελλάδα, τα συστημικά δεξιά κόμματα παραπέουν, μαζί και ο Μητσοτάκης και η Νέα Δημοκρατία. Θέση εκτός Ελλάδας βρήκε πρώτος ο Τσίπρας,
που τον διόρισαν η Ευρωπαϊκή Ένωση Επίτροπο Δυτικών Βαλκανίων ανταμοιβή για τις πρέσπες. Βέβαια, όσοι προδίδουν την Ελλάδα ανταμείβονται, δεν τα έχουμε πει αυτά. Και μερικές φορές δυστυχώς τους ανταμείβουν και οι πολίτες με την ψήφο τους. Η διαφορά είναι ότι τα ελληνοτουρκικά απαιτούν πολλαπλάσιου μεγέθους και βάρους απώλειες, μας το λέει ολοκάθαρα ο Ερντογάν. Να σας το ξαναπώ. Η διαφορά είναι ότι τα ελληνοτουρκικά απαιτούν πολλαπλάσιου μεγέθους και βάρους απώλειες από ότι οι πρέσπες. Τις πρέσπες, τις απώλειες θα τις δούμε τα επόμενα χρόνια. Μας το λέει ο Ερντογάν τι απαιτεί. Υπάρχει ανησυχία για τις αντιδράσεις όχι μόνο από τους πατριώτες, αλλά και από όσους θα ήθελαν να εμφανιστούν εκ των υστέρων ως άσπηλοι σωτήρες τιμωροί. Ανησυχία για αντιδράσεις όχι μόνο από τους απλούς Έλληνες πολίτες που είναι πατριώτες, αλλά και από εκείνους που θέλουν να εμφανιστούν εκ των υστέρων ως άσπηλοι σωτήρες παύλα τιμωροί. Συνεπώς ο Μητσοτάκης προετοιμάζει μεν το έδαφος, αλλά θέλει άλλος να βάλει την υπογραφή για αυτά που θα συμβούν στο Αιγαίο. Επειδή όλοι ξέρουν ότι δεν θα είναι η πρώτη φορά που υπόσχονται θέσεις διαφυγής, αλλά δεν κρατάνε το λόγο τους στα αφεντικά στις Βρυξέλλες και στην Ουάσιγκτον. Δηλαδή λέει ότι του λένε βάλε υπογραφή και εμείς θα σε βολέψουμε. Και επειδή δεν τους πιστεύει, ετοιμάζει ο Μητσοτάκης όλο το παιχνίδι, θα δραπετεύσει στην Ευρώπη και θα είναι αναπόδραστο πλέον για τον επόμενο που θα τον διαδεχθεί να βάλει την υπογραφή για τις πρέσπες του Αιγαίου, να χαθεί το Αιγαίο ανατολικά του 25ου, χωρίς να σημαίνει ότι η Τουρκία δεν θα συνεχίσει να διεκδικεί και στην Κρήτη και νότιος της Κρήτης και στα Κύθυρα, όπως μας το ομολόγησε ο Κοτζιάς. Ο Κοτζιάς το είπε, το άκουσα με τα αυτάκια μου, λέει ειδοποίησα τους Τούρκους ότι θα επεκτείνουμε τα χωρικά μας ύδατα στα 12 μίλια δυτικά, στις δυτικές ακτές στο Ιόνιο μέχρι τα Κύθερα. Στα Κύθερα οι Τούρκοι αντέδρασαν και τα πήρε στο ακροτήρι το Μεσσηνιακό, όπως το λένε. Εκεί, μέχρι εκεί σταμάτησε. Το καταλάβατε? Δηλαδή και ο 25ος να ικανοποιηθούν τα αιτήματα ως τον 25ο, στη συνέχεια θα διεκδικούν πέραν του 25ου και φυσικά Θράκη μέχρι τη Θεσσαλονίκη. Εκεί που δώσαμε και το τζαμί. Το είδατε έτσι? Καλά, θα τα δούμε και αυτά. Τα προβλήματα έχουν συσσωρευτεί από την Ουκρανία ως τη Γάζα και ήδη έχουν μεταφερθεί στις Μητροπόλεις, στην Ουάσιγκτον, στο Λονδίνο, στο Παρίσι και ιδίως στο Βερολίνο. Οι ηγεμονικές ελίτ αγωνίζονται με νύχια και με δόντια να καθυστερήσουν το ξέσπασμα των υποτελών, αλλά το κύμα φουσκώνει και εννοεί τα αποτελέσματα σε όλες τις χώρες της Ευρώπης, που είναι κόντρα σε αυτό που αποφάσισαν αυτές οι πρωτεύουσες και τα δικά μας εδώ τα ενεργούμενα απλά τους ακολουθούν από πίσω. Κανένας δεν τους ρώτησε. Οι εξελίξεις στην Ουκρανία ή στη Γάζα είναι ρογμές που οφείλονται και ταυτόχρονα αποκαλύπτουν αδυναμίες στο κέντρο της αυτοκρατορίας. Αν υπάρξει τελικά ρήξη, αυτή φαίνεται θα ξεκινήσει από το κέντρο προς την περιφέρεια και όχι το αντίστροφο. Και εννοεί τον Biden που θα αλλάξει την πολιτική. Η σκληρή πειθαρχία που έχει επιβληθεί απαγορεύει τοπικές εξεγέρσεις. Όποιος τολμήσει να πει κάτι άλλο, τον κατηγορούν ως όργανο του Πούτιν. Κανένας δεν σκέφτεται ότι υπάρχουν και Έλληνες, όταν μιλάμε για την Ελλάδα, που ενδιαφέρονται μόνο για τα συμφέροντα της χώρας. Γιατί δεν σκέφτονται? Γιατί πάντα σκέφτονται ότι αφού δεν υποστηρίζει αυτό είναι με τον άλλον. Γιατί εξιδίων κρίνουν τα αλότρια. Δεν μπορούν να φανταστούν ότι υπάρχουν Έλληνες πατριώτες που έχουν τάξει τη ζωή τους υπηρετώντας την πατρίδα. Να υπηρετούν την πατρίδα και μόνο την πατρίδα και κανέναν άλλον. Κανένα κόμμα, καμία ξένη δύναμη, καμία ντόπια δύναμη, κανέναν. Την ιεραρχία, τον όρκο τους και την πατρίδα. Δεν μπορούν να το διανοηθούν αυτό. Γιατί? Γιατί είναι ξεπουλημένοι οι ίδιοι. Κανείς δεν τολμάει να ξεφύγει από το μαντρί. Οι ΗΠΑ είναι πλέον επικίνδυνες για τους φίλους, έλεγε ο Κίσινγκερ. Είναι επικίνδυνες για τους εχθρούς, λέει, αλλά πιο επικίνδυνες για τους φίλους. Όταν δεν έχουν εχθρό, τρώνε τους φίλους. Παραμένει το ερώτημα για τη στάση του Βερολίνου. Σε ένα μικρό προτεκτοράτο όπως η Ελλάδα, λίγοι θα μπορούσαν έγκυρα να απαντήσουν.
Αυτά λοιπόν με τον κύριο. Να πούμε δύο λόγια, θα τα πούμε και παρακάτω, να πούμε δύο λόγια. Ακούστε, έκαναν μια στρατηγική στην Ουάσιγκτον βασικά, την οποία την επέβαλαν και εδώ. Τι είπαν? Η στρατηγική έχει δύο άξονες απέναντι στην Ρωσία. Καταρχάς, η άποψή μου είναι ότι στήθηκε έτσι το παιχνίδι, ούτως ώστε να λειτουργήσει η Ουκρανία ως μια παγίδα. Χραπ, να αρπάξουν την αρκούδα στο δόκανο, δεν λέω και, δεν είναι άποψή μου. Τα είπε σε έναν δικό μου άνθρωπο, υψηλόβαθμος ειδικής υπηρεσίας, πολύ μεγάλης χώρας, όχι της Αμερικής. Λέει, τώρα που πιάσαμε την αρκούδα στο δόκανο να τελειώσει ο πόλεμος, άστε να και να αιμορραγεί. Λοιπόν, έπεσαν στη φάκα οι Ρώσοι και είχαν λοιπόν, η στρατηγική είχε δύο άξονες. Ο ένας, ενίσχυση με όπλα της Ουκρανίας για να προκαλέσουμε την αιμορραγία, και ο δεύτερος, κυρώσεις. Ούτε ο ένας άξονας της στρατηγικής πέτυχε, ούτε ο άλλος. Διότι φτάσαμε 2 χρόνια και μετά την εισβολή, η Ρωσία φαίνεται ότι στο μέτωπο είναι περισσότερο ισχυροποιημένη από ό,τι όταν ξεκίνησε. Καλά, όταν ξεκίνησε έγιναν και όχι απίστευτα λάθη, πεδαριώδη λάθη στο πεδίο, έτσι, από πλευράς επιχειρησιακής, πεδαριώδη. Τώρα φαίνεται ότι διδάχθηκαν και οι αποδείξεις στο πεδίο αυτό λένε. Άρα απέτυχε ο ένας άξονας της στρατηγικής, ενίσχυση της Ουκρανίας, απέτυχαν και οι κυρώσεις. Οικονομικά η Ουκρανία είναι ισχυρότερη από ό,τι πριν τον πόλεμο. Και θα δείτε μετά και κάτι άλλο. Και η αποδολαριοποίηση προχωράει, το ομολογείο Τραμπ, αλλά και το εμπόριο μεταξύ Ρωσίας και Κίνας φτάνει περίπου στο 50%, γίνεται με Ιουάνου, με το κινέζικο νόμισμα. Δηλαδή τι κάναν, πυροβόλησαν τα πόδια τους. Τώρα λοιπόν υπάρχει ένα αδιέξοδο. Σε αυτό το αδιέξοδο, από αυτό το αδιέξοδο είναι δύσκολο να φύγεις. Και τώρα πάμε σε απονενοημένες πράξεις. Και σε αυτό υπάρχει μια τουρκική λέξη ελληνοποιημένη, μας σαβουρντάνε από εδώ και από εκεί τη χώρα που λέγεται Ελλάδα. Η Ιταλία, διαβάζω, είναι πιο ξεκάθαρη. Εδώ πέρα δεν ξέρουμε πού μπορούν να μας παρασύρουν. Όπως για παράδειγμα το ταξίδι στην Οδυσσό. Άλλαντάλλον. Άρα έχουμε αυτήν την κατάσταση που, κοιτάξτε τι γίνεται. Τέμπη, τώρα αυτό με το Μίχο δεν θα μπούμε στα νομικά, αλλά ο κόσμος τι λέει? Ότι κάτι ξέρει ο Μίχος, μου λένε έγκυροι νομικοί, ότι δεν έχει σχέση, είναι σωστή νομικά, είναι σωστή η πρόταση της εισαγγελέως. Όμως, προσέξτε, όταν σπέρνεις ανέμους, θερίζεις θύελες. Δηλαδή, δεν πιστεύει ο κόσμος. Σου λέει, όπως κουκούλωσαν εκείνο, ο Μίχος ξέρει κάποιους από τη Νέα Δημοκρατία, υψηλόβαθμους, ξέρω εγώ τι, και για να μην τους αποκαλύψει, τα πέσει στα μαλακά. Που μπορεί να μην συμβαίνει αυτό. Αλλά βλέπω ότι όλα αυτά, η Ασημακοπούλου, το ένα, όλα αυτά, ξέρετε, είναι δείγματα. Κανένας δεν μπορεί να είναι σίγουρος για το αύριο. Αύριο τι θα σκάσει. Αυτά λοιπόν. Σε μια φάση λοιπόν που έχουμε μπει σε φάση υπνοτισμού με την Τουρκία. Τα είπε ο Αποστολόπουλος. Και το σκεπτικό, σας το είπα τώρα, οι Αμερικανοί μας έχουν παράρτημα. Θέλουν να τραβήξουν την Τουρκία κοντά τους και γι' αυτό χθες ο Ρωσολόγος, ο Τούρκος, ο δημοσιογράφος που σας διάβασα, είπε ότι ο Πούτιν προσπαθεί να διαχειριστεί τον Ερντογάν τον Πούτιν, αλλά η κατεύθυνση είναι η Δύση για την Τουρκία. Για να είναι όμως η Δύση έπρεπε να εξομαλυνθούμε την Ελλάδα. Γι' αυτό μας έχουν παράρτημα σε αυτή την ιστορία. Άρα έχουμε το αδιέξοδο στην Ουκρανία. Είναι ο ορισμός του στρατηγικού αδιεξόδου. Έχουμε την τερατώδη κατάσταση στη Γάζα, όπου τα παιδιά είναι αναλώσιμο είδος, πεθαίνουν κατά δεκάδες χιλιάδες, όχι κατά δεκάδες, είναι 13-14 χιλιάδες τα παιδιά. Έχουμε
το ολισθηρό πολιτικό έδαφος στην Ελλάδα, είμαστε στα δύσκολα. Οι πολίτες πρέπει να... Και αυτό ήταν πάντα το δίλημμα και πέφτουμε από τη μια παγίδα στην άλλη. Άντε να διαλέξουμε σταθερότητα. Να δούμε στις ευρωεκλογές τι θα γίνει, που δεν επηρεάζουν και τόσο πολύ, δεν είναι πρόκριμα, αλλά είναι ένα δείγμα του τι στέλνει ένα μήνυμα ο κόσμος. Πριν περάσουμε μόνο στο θέμα, να δούμε αυτό με το Γενή Τζαμί της Θεσσαλονίκης. Το Γενή Τζαμί, το ιστορικό μνημείο της περίοδου της τουρκοκρατίας στη Θεσσαλονίκη, που χρησιμοποιούνταν από τους εξισλαμιστέντες Εβραίους για την προσευχή τους, παραχωρείται στους μουσουλμάνους για την τέρεση της προσευχής στην εορτή της λύσης της νηστείας του Ραμαζανίου στις 10 Απριλίου. Αυτό ανακοινώθηκε χθες από τη Γενική Γραμματεία Θρησκευμάτων, ενώ στη Ρόδο θα δοθεί για την προσευχή στους μουσουλμάνους στο τέμενος Σουλεϊμανίγια. Κάτι αντίστοιχο δεν θα γίνει στην Αθήνα, δεδομένης της λειτουργίας του Ισλαμικού Τεμένους Αθηνών, και αφού υπάρχει το τέμενος δεν θα παραχωρηθούν χώροι. Εδώ να πούμε, αυτό το τζαμί το είχα εύελπης τεταρτοετής το είχα επισκεφτεί. Εκεί στην Ευμόνδου Ροστάν έμενε ένας φίλος μου, πολύ κοντά ήταν, πέρασα και το μπήκα μέσα και είναι γεμάτο εβραϊκά σύμβολα. Τζαμί. Οι εξισλαμισμένοι Εβραίοι της Θεσσαλονίκης είναι μεγάλη ιστορία. Είχα διαβάσει 2-3 βιβλία για το Σαμπατάι Σεβί. Ήταν ο ιδρυτής μιας σέχτας, Μεσσίας. Ο μεσιανισμός υπάρχει στην εβραϊκή πίστη. Ένας που έλεγε εγώ είμαι ο Μεσσίας, είχε γεννηθεί στην Αλβανία νομίζω και είχε αποκτήσει τόση μεγάλη επιρροή που τον πήραν και τον πήγαν κάπου στη Σμύρνη. Τέλος πάντων δεν θυμάμαι τώρα όλη την ιστορία του. Οι πιστοί λοιπόν, οι οποίοι γινόταν επιφανειακά μουσουλμάνοι και παρέμεινε κατά βάθος, στο βάθος της ψυχής τους η εβραϊκή θρησκεία, λεγόταν Σαμπαταϊστές. Αυτοί ήταν στη Θεσσαλονίκη οι περισσότεροι, επέστρεψαν στην Τουρκία και αυτοί κυβερνούσαν την Τουρκία, έτσι λέει το πολιτικό Ισλάμ, μέχρι να έρθει ο Ερντογάν, χωρίς να σημαίνει ότι με τον Ερντογάν δεν συνεχίζουν να έχουν ισχυρή επιρροή στην Τουρκία οι Σαμπαταϊστές. Αυτό το τζαμί λοιπόν το δίνω για προσευχή. Πάμε να δούμε τώρα τι γίνεται στην Κύπρο. Τον Οκτώβριο του 1931 είχε γίνει μια εξέγερση στην Κύπρο. Και σε αυτή την εξέγερση τα είχαν κάψει όλα οι Έλληνες της Κύπρου. Όλα. Πήρα ένα διάγραμμα το οποίο λέει τα αίτια που οδήγησαν στο λαϊκό ξέσπασμα και καταλήγει στην αφορμή. Λέει τα αίτια. Η απικιακή πολιτική που ήθελε να εφαρμόσει ο κυβερνήτης Ρόναλντ Στόρς, η οποία μεταξύ άλλων στόχευε σε δύο πράγματα. Στη δημιουργία κυβερνητικού κόμματος που θα στήριζε την απικιακή πολιτική, κόμμα δηλαδή Ελλήνων της Κύπρου, αλλά θα στήριζε την απικιακή πολιτική, και δεύτερον, για κρατήστε το αυτό, στην καλλιέργεια κυπριακής συνείδησης και όχι ελληνικής, μέσα από τα αναλυτικά προγράμματα της δημοτικής εκπαίδευσης. Αυτό συνεχίζεται μέχρι σήμερα και έχουμε και θειασότες αυτής της πολιτικής των απικιοκρατών σήμερα στην Κύπρο, που λένε δεν είμαι Έλληνας, είμαι Κύπριος. Το Κύπριος είναι γεωγραφική ταυτότητα, δεν είναι εθνική, όπως λέει άλλος είμαι κριτικός, είμαι πόντιος. Τι σημαίνει αυτό, δεν είμαι Έλληνας? Λοιπόν, ένα άλλο αίτιο, η οικονομική εξαθλίωση αγροτών και εργατών εξαιτίας της συνεχιζόμενης ανομβρίας των επιπτώσεων από τη διεθνή οικονομική κρίση και την γενική οικονομική δυσπραγία. Ήταν η κρίση, το κράχ του 1929. Όπως μας παραδίδει στο βιβλίο του ο κύριος Γεωργής, η Αγγλοκρατία στην Κύπρο από τον αλυτρωτισμό στον αντιαπικιακό αγώνα. Επίσης, μια άλλη αιτία, η απογοήτευση των Ελλήνων της Κύπρου όταν διαπιστώθηκε ότι και η εργατική κυβέρνηση της Βρετανίας ταυτίστηκε πλήρως με την πολιτική που ακολουθούσαν οι προηγούμενες συντηρητικές κυβερνήσεις. Αυτό κατέστη σαφές μετά την απόρριψη του αιτήματος των Κυπρίων για ένωση με την Ελλάδα, που υπευλήθη από την Κυπριακή Πρεσβεία στο Λονδίνο το 1929.
από πλευράς Βρετανών δινόταν η υπόσχεση για άμεση συμπαράσταση σε αναπτυξιακά και οικονομικά προβλήματα, αλλά για το πολιτικό μέλλον της Κύπρου αναφερόταν ότι το ενωτικό ζήτημα έχει κλείσει οριστικά και ότι δεν έχει έλθει η εποχή για παροχή συνταγματικού τεινός πειράματος αυτοκυβέρνησης. Όπως παραδίδει ο κύριος Παπαπολιδίου, ιστορία της Κύπρου στα χρόνια της Αγγλοκρατίας 1878-1860. Αυτές είναι οι αιτίες. Η αφορμή: οι τελωνιακοί δεσμοί που επέβαλε ο κυβερνήτης Σερ Ρόναλντ Στόρς με κυβερνητικό διάταγμα και με τους οποίους είχε προηγουμένως απορρίψει κατά πλειοψηφία το νομοθετικό συμβούλιο, μια βολή δηλαδή που λειτουργούσε εκεί υπό το άγρυπνο βλέμμα των απικιοκρατών. Μετά από αυτό ξέσπασαν τα Οκτωβριανά, για τα οποία δεν μιλάει κανένας εδώ. Ξέρετε γιατί? Για να μην τους έρθει και αυτούς καμιά τέτοια κατραπακιά κάποια μέρα. Γιατί η απικιοκρατία εναλλακτικά συνεχίζεται και στην Ελλάδα. Αλλιώς πώς να εξηγήσουμε, να ερμηνεύσουμε την κίνηση του κυρίου Μητσοτάκη να πάρει έναν πρώην επικεφαλής υπηρεσίας πληροφοριών της Βρετανίας, να το φέρει στην Ελλάδα, να το συμβουλεύσει πώς θα είναι η υπηρεσία πληροφοριών στην Ελλάδα? Αυτό δεν είναι ραγιαδισμός? Τι είναι δηλαδή? Για πέστε μου. Και ενώ αυτά συνέβαιναν και συμβαίνουν στην Κύπρο, υπάρχει ένα θέμα τεράστιο με τον νεοοθωμανισμό που δεν είναι μία θεωρία. Τα έχουμε πει εδώ. Όσοι παρακολουθείτε το κανάλι, θυμάστε για τους 3 πυλώνες της τουρκικής εθνικής στρατηγικής. Είναι παντουρκισμός με τις χώρες της Κεντρικής Ασίας, πανισλαμισμός με όσες Ισλαμικές χώρες μπορεί να αρπάξει ο Ερντογάν, να τους πουλάει όπλα και ό,τι άλλο για να γίνει αυτός χαλίφης, και ο νεοοθωμανισμός με τις χώρες της πρώην Οθωμανικής Αυτοκρατορίας, ανασύστασή της με όρους 21ου αιώνα. Τι λέει λοιπόν αυτό το σχέδιο των Τούρκων? Ότι αν πάρουν την Κύπρο, τώρα η Κύπρος είναι το σημείο από το οποίο αρχίζει η άμυνα της Ελλάδας. Εάν πάρουν την Κύπρο, το σημείο άμυνας, αν πάρουν εναλλακτικά την Κύπρο οι Τούρκοι, το σημείο άμυνας της Ελλάδας, ή αν την εγκαταλείψουμε που την έχουμε εγκαταλείψει, το σημείο άμυνας της Ελλάδας μεταφέρεται στη γραμμή Κάσος, Κάρπαθος, Ρόδος, Κρήτη. Και αν περάσει το δόγμα της γαλάζιας πατρίδας, που και εκεί φαίνεται, είδατε, για ξαναδείτε την εκπομπή χθες, δεν θεωρούν οι Τούρκοι αντίθετοι με τη διακήρυξη των Αθηνών την αναφορά από τον Υπουργό Άμυνας στα συμφέροντα της γαλάζιας πατρίδας και της πατρίδας των εθέρων, που σημαίνει ότι το έχουν κεκτημένο πλέον δικαίωμα να αναφέρονται στα δικαιώματά τους στη γαλάζια πατρίδα. Αν περάσει αυτό, η γραμμή της άμυνας της Ελλάδας φεύγει δυτικά του 25ου Μεσημβρινού, πάνε και τα νησιά Ρόδος, πάει και η Κρήτη. Εντάξει. Ένα τεράστιο ζήτημα και φαίνεται ότι αυτός ο νεοοθωμανισμός θα περάσει στην Κύπρο από το σχέδιο λύσης που φαίνεται να αποδέχεται και ο κύριος Χριστοδουλίδης. Γιατί τι είπε ο κύριος Χριστοδουλίδης? Προσέξτε. Την περασμένη εβδομάδα ο πρόεδρος της Κυπριακής Δημοκρατίας Νίκος Χριστοδουλίδης δήλωσε ότι όσοι πρόσφυγες και μη επιστρέψουν στα κατεχόμενα μετά τη λύση δεν θα ασκούν όλα τα δικαιώματά τους, παρότι θα έχουν ελευθερία διαμονής και εγκατάστασης όπως όλοι οι Ευρωπαίοι πολίτες. Δηλαδή θα είναι σαν τους Βέλγους, όσοι πάνε στα σπίτια τους. Μιλάμε. Τι σημαίνει αυτό λοιπόν? Αυτό σημαίνει νεοοθωμανισμός θα περάσει και θα γίνει πρωτογενές δίκαιο τώρα αυτή η ιστορία. Άρα ο νεοοθωμανισμός αν πάει στην Κύπρο και αν περάσει το θέμα αποστατικοποίηση και γαλάζια πατρίδα, θα αμυνόμαστε στην υπηρετική Ελλάδα. Να το θυμηθείτε αυτό. Είναι ένα τεράστιο ζήτημα και γι' αυτό η πρωτοβουλία που πήραμε, τι λέει? Προστασία της εθνικής κυριαρχίας στην Ελλάδα και στην Κύπρο. Εντάξει, αυτό είναι ο πρωταρχικός σκοπός, αυτό είναι το θεμέλιο. Γι' αυτό, πάνω σε αυτό θα χτιστεί το οικοδόμημα, ό,τι χτιστεί τέλος πάντων.
Σήμερα έχουμε 21 νεκρούς μετανάστες στα τουρκικά χωρικά ύδατα. Πέρασαν κατά πάσα πιθανότητα από τα Δαρδανέλαια ή από ακτές του νομού του Τσανάκαλε, μια περιοχή που είναι υπό την αυστηρή επιτήρηση του τουρκικού πολεμικού ναυτικού και της τουρκικής ακτοφυλακής. Αυστηρή επιτήρηση, στενά. Εκεί λοιπόν διαβάζουμε ότι πνίγηκαν 21 μετανάστες, μεταξύ των οποίων 5 παιδιά, και πέζησαν, λέει, 5 άτομα. Δεν ξέρω στην Ελλάδα, και να ακουστεί αυτό θα ακουστεί από την ανθρωπιστική πλευρά, όχι από την πολιτική. Ποιος τους έπνιξε αυτούς? Ποιος τους επέτρεψε να μπουν? Όχι τους επέτρεψε. Ποιος τους άνοιξε τα σύνορα? Ποιος ήρε τη βίζα σε όλες αυτές τις χώρες? Ποιος έχει δρομολογήσει πλοία, αεροπλάνα των τουρκικών αερογραμμών να τους φέρουν με 50-100 δολάρια στην Τουρκία για να περάσουν? Ποιος έκανε αυτή την πολιτική της ενθάρρυνσης, και μάλιστα στην Ελλάδα? Δηλαδή μετά τι κάνει η Φινλανδία? Η Φινλανδία λέει όσοι έρχονται από τη Ρωσία δεν θα έχουν δικαίωμα να υποβάλουν άσυλο. Επειδή το κάνει σκόπιμα η Ρωσία. Γιατί η Τουρκία τι το κάνει? Δεν το κάνει σκόπιμα. Γιατί λοιπόν στη Φινλανδία δεν βγαίνει αυτή η Σκανδιναβή, η Σουηδέζα, η επίτροπος που εδώ έρχεται και μας κάνει τον καμπόσο? Γιατί δεν πάει στη Φινλανδία να το κάνει? Γιατί δεν πάει στη Λιθουανία, στην Πολωνία που σήκωσαν τα όπλα? Επειδή τους έστελνε η Λευκορωσία. Εμάς που τους στέλνουμε η Τουρκία τι είναι δηλαδή? Άλλο πράγμα. Τους σκυλόπνιξε η Τουρκία. Γιατί δεν το αναδεικνύουν τα μέσα μαζικής ενημέρωσης? Για να μην χαλάσει η σούπα που την έφτιαξε ο Ερντογάν με τον Μητσοτάκη. Καταλάβατε? Τώρα διαβάζουμε ότι υπογράφει συμφωνία 7 σημείων μεταξύ της Τουρκίας και του Ιράκ στην επίσκεψη των Τούρκων Υπουργός Εξωτερικών, Υπουργός Άμυνας και Διοικητής Υπηρεσίας Πληροφοριών. Θεωρούν ότι είναι απειλή και για την Τουρκία και για το Ιράκ το Εργατικό Κόμμα του Κουρδιστάν και θα εργαστούν μαζί να το ξυλώσουν. Εδώ θα είμαστε να τα δούμε. Εδώ θα είμαστε να δούμε αν ξυλώσουν και ποιος θα ξυλωθεί. Απλά να θυμάστε ότι οι περισσότερες κυβερνήσεις στην Τουρκία τη δεκαετία του 90 έπεσαν λόγω της πολιτικής βίας που άσκησαν για να λύσουν το κουρδικό. Επιμένει ο Ερντογάν. Για να δούμε. Για να δούμε πού θα πάει το έργο. Συνεχίζεται η τραγωδία, η κτηνοδία θα έλεγα, στην Γάζα. Μια κτηνοδία που ξεκίνησε στις 7 Οκτωβρίου αλλά συνεχίζεται. Άλλοι πρωταγωνιστές της 7ης Οκτωβρίου, άλλοι πρωταγωνιστές τώρα της κτηνοδίας. Πήγαν να μοιράσουν στη Γάζα, στην πόλη της Γάζας, πήγαν να μοιράσουν ανθρωπιστική βοήθεια. Και δέχθηκαν ευθέως πυρά από τον Ισραηλινό στρατό, με αποτέλεσμα να σκοτωθούν 20 άνθρωποι και να τραυματιστούν άλλοι 100. Σας υπενθυμίζω ότι πριν από 10 μέρες είχαμε 112 νεκρούς πάλι έτσι. Και πήγαν να πούνε ότι ποδοπατήθηκαν. Παραμύθια. Έτσι πάλι, με σφαίρα στο κεφάλι. Το Υπουργείο Υγείας της Γάζας που ελέγχεται από τη Χαμάς λέει: οι Ισραηλινές δυνάμεις κατοχής έβαλαν στο στόχαστρο συγκέντρωση πολιτών που περίμεναν ανθρωπιστική βοήθεια σε κυκλικό κόμβο στην πόλη της Γάζας και ο απολογισμός των θυμάτων που διακομίστηκαν στο νοσοκομείο Αλ Σίφα αναθεωρήθηκε προς τα πάνω σε 20 νεκρούς και 155 τραυματίες. Για απευθείας πειρά των δυνάμεων κατοχής εναντίον κόσμου που ήταν συγκεντρωμένο στον κυκλικό κόμπο Κουβέιτ και περίμενε την άφιξη φορτηγών με τρόφιμα, μίλησε στο γαλλικό πρακτορείο και ο γιατρός Μοχάμεντ Γιουράμπ, διευθυντής του τμήματος επιγόντων περιστατικών στο νοσοκομείο Αλ Σίφα, το μεγαλύτερο στη βόρεια λωρίδα της Γάζας. Συνεργάτης του γαλλικού πρακτορείου, στο σημείο είδε πτώματα και πολλούς τραυματίες από σφαίρες. Ο Ισραηλινός στρατός αρνήθηκε ότι άνοιξαν πύροι δυνάμεις στο εναντίον πλήθους που περίμενε βοήθεια και πρόσθεσε ότι αναλύει το συμβάν. 300.000 άνθρωποι έχουν μείνει στη βόρεια λωρίδα της Γάζας. Εδώ φαίνεται ότι θέλουν να τους διώξουν και αυτούς, αλλιώς γιατί να τους σκοτώνουν έτσι, δεν μπορώ να καταλάβω. Ο Ισραηλινός στρατός θα
πραγματοποιήσει χερσαία επίθεση στη Ράφα, πάνω στα κλειστά σύνορα του Παλαιστινιακού θύλακα με την Αίγυπτο, παρά τις διεθνείς ανησυχίες και προειδοποιήσεις και πιέσεις, επανέλαβε χθες Πέμπτη ο Πρωθυπουργός του Ισραήλ, Μπεντζαμίν Νετανιάχου. Μας ασκείται διεθνής πίεση για να μην μπούμε στη Ράφα και να τελειώσουμε τη δουλειά, είπε ο Νετανιάχου σε άνδρες των ενόπλων δυνάμεων, όπως μεταδίδουν οι υπηρεσίες του Πρωθυπουργού. Πρόσθεσε ο Νετανιάχου ότι εμείς απορρίπτουμε την πίεση και θα συνεχίσουμε να κάνουμε αυτό που έχουμε σχεδιάσει. Πάντως, Ισραηλινά μέσα μαζικής ενημέρωσης μιλούν και ο Χαγκάρι, ο εκπρόσωπος των ενόπλων δυνάμεων του Ισραήλ, λέει ότι εμείς επεξεργαζόμαστε ένα σχέδιο να μεταφερθούν το 1,5 εκατομμύριο πόσοι είναι στη Ράφα, να μεταφερθούν σε νησίδες ασφαλείς στην κεντρική Γάζα, για να μπορέσουν να κάνουν στη συνέχεια την επιχείρηση, για να μην έχουν μεγάλες απώλειες αμάχων. Θα μπούμε στη Ράφα, θα ολοκληρώσουμε την εξάλληψη των ταγμάτων της Χαμάς, θα αποκαταστήσουμε την ασφάλεια και θα φέρουμε την ολοκληρωτική νίκη στο λαό του Ισραήλ και στο κράτος του Ισραήλ, είπε ο Νετανιάχου, και ο Χαγκάρι είπαμε ότι θα δημιουργηθούν ανθρωπιστικές νησίδες στην κεντρική Γάζα. Πάντως, παρότι δεν έχει γίνει ακόμα επιχείρηση στη Ράφα, έχουν γίνει αρκετές αεροπορικές επιχειρήσεις, δηλαδή προσβολές, και υπάρχουν νεκροί και στη Ράφα. Η Αυστραλία, που είχε διακόψει τη χρηματοδότηση στην UNRWA, που είναι η υπηρεσία του ΟΗΕ για τους Παλαιστίνιους πρόσφυγες, και τώρα δήλωσαν ότι την επαναφέρουν. Δηλαδή, η γνώμη των υπηρεσιών και των νομικών συμβούλων της Αυστραλιανής κυβέρνησης είναι ότι η UNRWA δεν είναι τρομοκρατική οργάνωση. Έπειτα από εξέταση της Επιτροπής Εθνικής Ασφάλειας αυτή την εβδομάδα, η Αυστραλία θα αποκαταστήσει τη συμβολή της στην υπηρεσία αυτή, σύμφωνα με το ΙΠΕΞ της Αυστραλίας. Γνωρίζω ότι ο κόσμος πεθαίνει από πείνα στη Γάζα και ότι η UNRWA είναι απαραίτητη για να διανεμηθεί βοήθεια σε ανθρώπους που βρίσκονται στο χείλος του γκρεμού, πρόσθεσε η κυρία Γουόγκ, εκπρόσωπος του Υπουργείου Εξωτερικών της Αυστραλίας. Δήλωσαν επίσης ότι και ο Καναδάς και η Σουηδία ενεργοποιούν και πάλι το πρόγραμμα χρηματοδότησης. 16 χώρες σταμάτησαν, ανάμεσά τους ΗΠΑ, Βρετανία, Γερμανία, η Ιαπωνία σταμάτησαν να δίνουν λεφτά. Και είπαμε τώρα οι τρεις αυτές επανέρχονται. Τώρα η Χαμάς λέει ότι έκανε ένα καινούριο πλαίσιο για συμφωνία, ολοκληρωμένη θεώρηση για μια συμφωνία κεχηρίας. Παρουσίασε η Χαμάς στους διαμεσολαβητές. Το γραφείο Νετανιάχου είπε, αν και δεν το πιστεύουμε, θα στείλουμε αντιπρόσωπο στο Κατάρ. Τι σημαίνει αυτό? Ότι υπάρχει, είναι σε εξέλιξη μια καινούρια προσπάθεια. Και το ίδιο είπε και η Αίγυπτος. Ο Αλ Σίσι δήλωσε σήμερα ότι η Αίγυπτος εργάζεται για την επίτευξη εκεχηρίας στη λωρίδα της Γάζας. Το 58% των Ισραηλινών θέλει να καταληφθεί η Ράφα στη νότια λωρίδα της Γάζας, σύμφωνα με το Ισραηλινό κανάλι 14. Μπαράκ Αβίντ, ανώτερος Ισραηλινός αξιωματούχος, είπε ότι η απάντηση της Χαμάς ήταν σχετικά θετική, αυτό που σας ανέφερα δηλαδή, και περιλαμβάνει για πρώτη φορά τον αριθμό των κρατωμένων που η Χαμάς απαιτεί να απελευθερωθούν για κάθε κατηγορία απαχθέντων που θα απελευθερωθούν στην πρώτη φάση της συμφωνίας. Είπαμε ότι παρότι φαίνονται μη ρεαλιστικά τα αιτήματα της Χαμάς, υπάρχει ένα θετικό κλίμα. Το Reuters, επικαλούμενο εκπρόσωπο της καναδικής κυβέρνησης, αναφέρει ότι τον Ιανουάριο η Οτάβα σταμάτησε την εξαγωγή επιθετικών όπλων στο Ισραήλ. Επειδή πάλι μας πήρε ο χρόνος από κάτω, πολύ γρήγορα. Το Ιράν αναφέρουν, ιρανικά μέσα, το Iran Observer αναφέρει ότι έχει κατορθώσει να κάνει δική του παραγωγή σε κάποια ανταλλακτικά για τους κινητήρες των Airbus
και πλέον επισκευάζει αεροπλάνα επιβατικά Α320 της Airbus, 318, 319, 320, 321, και η Ρωσία που έχει εμπάργκο στέλνει τα αεροπλάνα της να τα επισκευάζει το Ιράν με ανταλλακτικά και κινητήρων που κατασκευάζει η ίδια. Αυτά να τα ακούνε εδώ τα δικά μας που μας λένε ότι η Ελλάδα ηγείται της 4ης βιομηχανικής επανάστασης. Κάντε 3η βιομηχανική επανάσταση και μετά πάτε στην 4η. Μην κάνετε τέτοια άλματα. Ο δήμαρχος της Χάιφα: δεν μπορούμε ποτέ να ξεκινήσουμε πόλεμο με τη Χεσβολάχ. Η ζημιά στην πόλη είναι ήδη πολύ μεγάλη και ακόμα και αν κερδίσουμε στο τέλος θα είμαστε χαμένοι, λέει. Ο Νασράλα: ο Νετανιάχου λέει ότι αν δεν πάει στη Ράφα θα χάσει τον πόλεμο. Και του λέω: ακόμα και αν πας στη Ράφα θα χάσεις τον πόλεμο και δεν μπορείς να φανταστείς την εικόνα που θα έχετε μετά από αυτή την επιχείρηση. Δεν έχετε πετύχει τους στόχους σας, λέει. Ο Υπουργός Εξωτερικών της Συρίας, Φαϊσάλ Μακτάντ, πήγε στη Σαουδική Αραβία, στο Ριάντ. Το λέμε αυτό σαν είδηση γιατί ήταν αποκλεισμένη από τον αραβικό κόσμο η Συρία. Ο ηγέτης του κινήματος Ανσαρουλάχ ανακοίνωσε ότι τώρα θα στοχεύουν οι Χούθι και πλοία που είναι Ισραηλινών συμφερόντων, που δεν μπαίνουν μεν στην Ερυθρά Θάλασσα, αλλά ακολουθούν τον Ινδικό ωκεανό και πάνε προς το ακροτήριο της Καλής Ελπίδας. Θα στέλνουμε, λέει, πυράβλους μακρού βεληνικούς και τους βαράμε εκεί. Είπαμε ότι οι Χούθι δηλώνουν ότι δοκίμασαν υπερηχητικό πύραυλο που είναι κλόνος του ιρανικού υπερηχητικού πυράβλου Φατάχ 1 και ότι είναι βελτιωμένη έκδοση και θα το χρησιμοποιήσουν το επόμενο διάστημα. Βρετανικές πηγές αναφέρουν ότι υπέστη κάποιες ζημιές σε ένα πλοίο το οποίο χτυπήθηκε στον κόρπο του Άντεν από πυράτων Χούθι. Ηνωμένες Πολιτείες. Καλά, είχαμε κρίση στην ουσία στις Ηνωμένες Πολιτείες. Ο Τσακ Σούμερ είναι ο πρόεδρος της Γερουσίας. Δημοκρατικός. Εβραίος στο θρήσκευμα. Και λέει: μια κυβέρνηση συνασπισμού υπό τον Νετανιάχου δεν ανταποκρίνεται στις ανάγκες του Ισραήλ όπως αυτές προέκυψαν μετά την επίθεση 7 Οκτωβρίου. Και λέει: πιστεύω ότι ο πρωθυπουργός Νετανιάχου έχασε το δρόμο του, αφήνοντας την πολιτική επιβίωσή του να περάσει μπροστά από το υπέρτατο συμφέρον του Ισραήλ. 5 μήνες μετά την έναρξη του πολέμου, το Ισραήλ βρίσκεται σε ένα κρίσιμο σημείο, είπε ο Τσακ Σούμερ, υποστηρίζοντας ότι η διεξαγωγή νέων εκλογών αποτελεί το μοναδικό τρόπο για να επιτραπεί μια υγιής διαδικασία λήψης αποφάσεων για το μέλλον της χώρας. Θεωρείται πρωτοφανής παρέμβαση στα εσωτερικά του Ισραήλ, γι' αυτό το State Department έσπευσε να τοποθετηθεί ξεκαθαρίζοντας ότι οι δηλώσεις του Σούμερ απηχούν προσωπικές απόψεις και δεν είναι της αμερικανικής κυβέρνησης. Είπε ότι το Κογκρέσο λειτουργεί ανεξάρτητα από την κυβέρνηση. Πώς ο άνθρωπος είναι πρόεδρος, παιδιά, τι προσωπικές. Λέει, όταν ρωτήθηκε αν υπάρχουν κάποιο είδους δυσφορία στις τάξεις της αμερικανικής κυβέρνησης απέναντι στον Νετανιάχου, ο Μίλλερ, εκπρόσωπος του State Department, Μάθιου Μίλλερ, είπε: υπάρχουν πολλά πράγματα που θέλαμε να δούμε το Ισραήλ να κάνει διαφορετικά. Αντιδρώντας άμεσα, το κόμμα Λικούν του Νετανιάχου απάντησε αιχμηρά λέγοντας ότι το Ισραήλ δεν είναι μπανανία, και ο Ισραηλινός Υπουργός Οικονομικών Μπεζαλέλ Σμότριχ, ηγέτης του ακροδεξιού κόμματος του θρησκευτικού σιωνισμού, δήλωσε ότι οι ΗΠΑ πρέπει να σέβονται την Ισραηλινή δημοκρατία. Ο Λευκός Οίκος κατέστησε σαφές χθες Πέμπτη ότι καλωσορίζει το διορισμό του 69χρονου οικονομολόγου Μοχαμάτ Μουσταφά, πιστού του Μαχμούτ Αμπάς, στο αξίωμα του Πρωθυπουργού της Παλαιστινιακής Αρχής, και περιμένει από αυτόν να κάνει ένα μεταρρυθμιστικό υπουργικό συμβούλιο το συντομότερο δυνατόν, που θα το αποδέχεται μάλλον και η Χαμάς, για να διοικήσει την Γάζα. Η ομιλία που έκανε ο Μπάιντεν στο Κογκρέσο για την κατάσταση της Ένωσης, που θεωρείται σημαντική ομιλία, δεν έπεισε, λέει, τους ψηφοφόρους τους δημοκρατικούς, και δεν τον έκανε νεότερο. Εντάξει, μια ομιλία μπορεί να σε κάνει νεότερο.
έγραψε ο δημοσιογράφος Μπέρναντ Γκόλτμπεργκ στο The Hill και λέει μερικά πράγματα από κάτω, τώρα δεν έχουμε χρόνο. Ο Τραμπ για την αύξηση της τάσης αποδολαριοποίησης παγκοσμίως. Μισώ τις χώρες που αφήνουν το δολάριο. Δεν επιτρέπω στις χώρες να φύγουν. Γιατί όταν δεν καταφέρουμε να τυποποιήσουμε αυτό το νόμισμα θα είναι σαν να χάνουμε έναν επαναστατικό πόλεμο. Αυτό θα συμβεί. Είναι ένα σοβαρό πλήγμα για τη χώρα μας, όπως η απώλεια ενός πολέμου. Και δεν μπορούμε να επιτρέψουμε να συμβεί αυτό και πολλές χώρες παλεύουν τώρα να βγουν από το δολάριο. Χτυπάει τον Biden γι' αυτό. Η δικαστής Κάνον στη Φλόριντα απέρριψε μία από τις προτάσεις του Τραμπ για να απαλλαγεί από την υπόθεση της κατοχής απορρίτων εγγράφων. Ο Αμπντουραχμάν Τιάνι, επικεφαλής του Στρατιωτικού Συμβουλίου του Νίγηρα, αρνήθηκε να συναντηθεί με αμερικανική αντιπροσωπεία που έφτασε στην πόλη Νιαμέι, νομίζω η πρωτεύουσα, για διαπραγματεύσεις. Υπουργείο Άμυνας των ΗΠΑ. Δεν υπάρχει στρατιωτικό προσωπικό των ΗΠΑ στην Ουκρανία που να εξυπηρετεί συστήματα αεράμενας Patriot ή άλλο εξοπλισμό. Υπόψη ότι προχθές το είδα σε Αμερικανούς ότι δέχτηκαν ότι ένας πύραυλος Ισκαντέρ κατέστρεψε μια πυροβολαρχία Patriot. Το σχέδιο του ρωσικού στρατού, ακούστε το αυτό, να κατασκευάσει πυρηνικά υποβρύχια τύπου Σεβεροντβίνσκ, τα οποία θα είναι οπλισμένα με υπερηχητικούς πυράβλους Ζιρκόν, θα είναι διαρκής απειλή για τις υποδομές στο μεγαλύτερο μέρος της Βόρειας Αμερικής. Λέει ο Γκρέγορι Γκίλοτ, στρατηγός της Βόρειας Διοίκησης των όπλων δυνάμεων των ΗΠΑ. Η απειλή θα είναι ακόμα πιο ισχυρή κατά τα επόμενα 10 χρόνια, όταν αυτά τα υποβρύχια είναι οπλισμένα με πυράβλους Ζιρκόν. Αυτά είπε ο ανώτερος Αμερικανός αξιωματικός σε ομιλία στο Κογκρέσο. Προειδοποίησε ότι η Ρωσία διαθέτει το μεγαλύτερο προστάσιο στρατηγικών και μη στρατηγικών πυρηνικών όπλων στον κόσμο. Αυτό στην ουσία μειώνει για τις ΗΠΑ το ΝΑΤΟ, την ύπαρξη του ΝΑΤΟ. Διότι το ΝΑΤΟ έγινε για να προστατέψει την Αμερική από επιθέσεις από τη δυτική πλευρά του Ατλαντικού. Αν όμως τα υποβρύχια πάνε στις ακτές της Αμερικής και τη χτυπήσουν, γιατί να πληρώνουν για το ΝΑΤΟ? Λοιπόν, δεν έχουμε χρόνο, πρέπει να περάσουμε εντάχει αυτά που συμβαίνουν στην Ουκρανία, αν και αυτά είναι που θα επηρεάσουν και την πατρίδα μας, έτσι, κυρίως. Η ρωσική οικονομία σπάει ρεκόρ εν ώψη εκλογών. Υπόψη ότι σήμερα ξεκίνησαν οι εκλογές, θα διαρκέσουν 15, 16, 17, ξεκίνησαν από το Βλαδιβοστόκ και η ρωσική οικονομία σπάει ρεκόρ εν ώψη εκλογών με βάση το Bloomberg, το οποίο λέει 2 χρόνια μετά την έναρξη της εισβολής και την επιβολή των δυτικών κυρώσεων, η ρωσική οικονομία συνεχίζει να αναπτύσσεται, λέει το Bloomberg. Η ανεργία βρίσκεται σε ιστορικό χαμηλό, οι μισθοί αυξάνονται, ακόμα και το ρούβλι έχει σταθεροποιηθεί. Οι μισθοί των ατόμων με τα χαμηλότερα ισοδύναμα αυξάνονται επίσης με ρυθμό ρεκόρ, σύμφωνα με τα τελευταία στοιχεία. Σε αυτήν την κατάσταση είναι προφανές ότι ο Βλαντιμίρ Πούτιν θα κερδίσει εύκολα τις προεδρικές εκλογές που είναι σε εξέλιξη. Ωστόσο η Ουκρανία είναι αποφασισμένη να προσθέσει τη δική της συμβολή, ούτως ώστε να αυξηθούν οι απώλειες για τη Ρωσία με επιθέσεις ντρόν σε στόχους μέσα στη Ρωσία. Ο Πούτιν είπε ότι τα χτυπήματα έχουν στόχο να διαταράξουν τις εκλογές στη Ρωσία και στη συνέχεια να παρέμβουν σε αυτές. Ο Στόλτεμπεργκ, μέσω της δύναμης και της αποφασιστικότητας, οι Ουκρανοί διδάσκει ότι τα ρωσικά στρατεύματα μπορούν να νικηθούν. Η Ρωσία πληρώνει πολύ υψηλό τίμημα για μικρές επιτυχίες. Το γεγονός ότι οι Ρώσοι ξεπερνούν τους Ρώσους κάθε μέρα, εννοεί κάνουν κάποια προέλαση, είναι ένα τεράστιο πρόβλημα. Μπορέλ, και αυτό είναι σημαντικό. Ο Πάπας μπήκε στον κήπο όπου κανείς δεν τον κάλεσε. Πήγε δηλαδή σε ένα μέρος που δεν τον κάλεσε κανένας. Που είπε να σηκώσει λευκή σημαία η Ουκρανία και να διαπραγματευτεί. Ο επικεφαλής της Ρωμαιοκαθολικής Εκκλησίας, ο Πάπας Φραγκίσκος, καλώντας την Ουκρανία να βρει κουράγιο και να υψώσει τη λευκή σημαία, μπήκε σε έναν κήπο όπου κανείς δεν τον κάλεσε, δήλωσε ο Μπορέλ. Σύμφωνα με τον Μπορέλ, το να ζητήσουμε από την Ουκρανία να παραδοθεί είναι κάτι περισσότερο από επιθυμία για ειρήνη, όπως είπε ο Πάπας.
Ο Πάπας Φραγκίσος, με την ιδέα του για ανάγκη να προχωρήσει η Ουκρανία σε ειρηνευτικές διαπραγματεύσεις, έθεσε ένα θέμα που στην Ευρώπη δεν τολμούν να συζητήσουν οι κυβερνήσεις. Οι Ευρωπαίοι ηγέτες φοβούνται να μιλήσουν για την ιδέα της ειρήνης, γράφει το Πολίτικο, και αυτό παίρνει τη θέση του Πάπα. Ο Πούτιν, αν στείλει στρατό η Πολωνία στη Δυτική Ουκρανία, δεν πρόκειται να ξαναφύγει από εκεί. Κρατήστε το αυτό, και μετά θα ακολουθήσουν και άλλες χώρες. Γιατί θα διεκδικήσει, η Πολωνία θα κρατήσει και θα προσαρτήσει τα εδάφη, λέει αυτά. Και μετά θα ξυπνήσουν και άλλες χώρες, η Ουγγαρία, η Ρουμανία, που οι Σοβιετικοί πήραν εδάφη από αυτές τις χώρες και τα προσάρτησαν στην Ουκρανία, ο Στάλιν δηλαδή. Ο Πούτιν πιστεύει ότι αργά ή γρήγορα η Ουκρανία θα ξεμείνει από όπλα και θα χάσει τη διεθνή υποστήριξη, αλλά κάνει λάθος, δήλωσε η Γερμανίδα Υπουργός Εξωτερικών Μπέρμποκ. Αν δεν σταματήσουν τον Πούτιν οι Ουκρανοί στην Ανατολική Ουκρανία, τότε η σύγκρουση θα έρθει στο κατόφλι μας και οι φίλοι μας από τη Βαλτική και την Πολωνία μας το επιθυμίζουν αυτό ξανά και ξανά, είπε η Μπέρμποκ. Η Γερμανία θα χρειαστεί 2 χρόνια για να αναπληρώσει το απόθεμά της με πυράβλους κρούς μεγαλοβελληνικούς Τάουρους, εάν οι γερμανικές αρχές αποφασίζουν να τους στείλουν στο Κίεβο, ανέφερε η εφημερίδα Financial Times, επικαλούμενοι ειδικούς. Η στρατηγική κυρώσεων της Δύσης για αλλαγή καθεστώτος στη Ρωσία απέτυχε, γράφει το Economist. Η νίκη του Πούτιν στις εκλογές θα είναι κάλεσμα αφύπνισης για τη Δύση. Θα σημαίνει ότι το ρωσικό καθεστώς έχει πράγματι αποδειχθεί σταθερό και η δυτική στρατηγική για την ανατροπή του έχει αποτύχει. Οι Ηνωμένες Πολιτείες και η Ευρώπη έχουν βασιστεί σε 2 στρατηγικές. Βοήθεια στην Ουκρανία, αντιρωσικές κυρώσεις, όπως σας είπα. Ωστόσο, όπως σημειώνει το δημοσίευμα, κανένα από αυτά δεν έφερε το επιθυμητό αποτέλεσμα. Η αποφασιστικότητα της Δύσης να συνεχίζει να στηρίζει το Κίεβο εξανεμίζεται σκανδαλωδώς και οι κυρώσεις με τη σειρά τους έχουν αποδεχθεί πολύ λιγότερο αποτελεσματικές από ό,τι αναμενόταν. Το κινέζικο Γουάν καταλαμβάνει όλο ένα και μεγαλύτερο μερίδιο στους ρωσικούς εμπορικούς διακανονισμούς. Λέει ότι 13,2 δισεκατομμύρια εισαγωγές είχε η Ρωσία από την Κίνα και 9,1 δισεκατομμύρια εξαγωγές προς την Κίνα. Αυτά όλα έγιναν σε Γουάν. Αν δεν ήταν αυτό, πάντα παραδοσιακά γινόταν αυτό λέει, αντιπροσωπεύει το 35,8% όλων των ρωσικών εξαγωγών και τον 37% των εισαγωγών. Αυτό έχει και μία άλλη επίπτωση, ότι καθιερώνει το Γουάν σε ένα διεθνές νόμισμα. Δηλαδή το εμπιστεύονται και άλλες χώρες. Και έτσι πάμε στην αποδολαριοποίηση που προειδοποίησε ο Τραμπ. Η Ουκρανία ξαναχτύπησε ένα δηληστήριο σήμερα, πολύ κοντά με ντρόν, μικρό δηληστήριο κοντά στη Μόσχα. Ο Στόλτεμπεργκ, οι χώρες του ΝΑΤΟ δεν στέλνουν αρκετά πυρομαχικά. Στους Ουκρανούς δεν λείπει το θάρρος, λείπουν τα πυρομαχικά. Στείλτε πυρομαχικά, λέει. Ο Μπορέλ, ο πόλεμος στην Ουκρανία ενδέχεται να κριθεί τους επόμενους μήνες. Οι δυτικοί σύμμαχοι πρέπει να σπεύσουν να ενισχύσουν τη βοήθεια που παρέχουν στο Κίεβο. Αυτά είπε στην διάρκεια επίσκεψης στις Ηνωμένες Πολιτείες. Ένα σπίτι σε μια πόλη στο Ντονέτσκ εκτυπήθηκε από ουκρανικό βομβαρδισμό και σκοτώθηκαν 4 παιδιά. Έχουμε εδώ, αυτό είναι λίγο γαργαλιστικό, θα σας το πω αύριο αυτό. Η Φινλανδία σκοπεύει να υιοθετήσει προσωρινή νομοθεσία, η οποία θα επιτρέπει στις συνοριακές αρχές της χώρας να εμποδίζουν την είσοδο σε αιτούντες άσυλο που φτάνουν μέσω Ρωσίας. Δήλωσαν σήμερα η Υπουργός Εσωτερικών Μάρι Ραντάνεν και ο Πρωθυπουργός Πέτρο Όρπο. Για μερικές εκατοντάδες. Εμείς πήραμε εκατομμύρια εδώ. Για να δείτε πώς λειτουργούν τα άλλα κράτη. Και έχω εδώ τώρα τι είπε ο Μακρόν σε συνέντευξη που έδωσε σε 2 γαλλικά κανάλια και είπε ότι είναι αποφασισμένος να μην επιτρέψει τη Ρωσία να νικήσει και άφησε ανοιχτό το ενδεχόμενο να εμπλακεί η Ρωσία με αποστολή στρατευμάτων. Λοιπόν, αυτά είχαμε να πούμε για απόψε. Καληνύχτα, να είστε όλες και όλοι καλά. Καλό τριήμερο. Καλή καθαρά Δευτέρα. Εμείς θα είμαστε εδώ αύριο και μεθαύριο. Αλλά καλά κούλουμα.